Είναι μία από τις πολλές επισκέψεις που κάνουμε στην ευρύτερη περιοχή της Χαλκιδικής. Προσπαθούμε να βρισκόμαστε κοντά στους ανθρώπους, αλλά και στους εκπροσώπους των αρχών και των φορέων, να καταγράφουμε ζητήματα, προβλήματα, αλλά και να αναζητούμε εκείνες τις λύσεις που μπορούν πραγματικά να βοηθήσουν στην ανάπτυξη της ευρύτερης περιοχής. Επισκεφτήκαμε τον Δήμο Προποντίδας, είδαμε έργα τα οποία βρίσκονται σε εξέλιξη και τα οποία ουσιαστικά χρηματοδοτούνται από χρηματοδοτικά εργαλεία τα οποία και έχουν καταφέρει τα Υπουργεία να μπορέσουν να δημιουργήσουν. Έχουμε μεγάλη ικανοποίηση για το γεγονός ότι έχουμε μεγάλη απορροφητικότητα σε ό,τι έχει να κάνει με τους πόρους στον Δήμο Προποντίδας και γι' αυτό το λόγο γίνονται και πολλά από τα έργα. Είχαμε επίσης την δυνατότητα να συναντηθούμε με αρκετούς παραγωγικούς φορείς της ευρύτερης περιοχής, αλλά κυρίως να εστιάσουμε αυτή τη φορά στους κλάδους που έχουν να κάνουν με τον τουρισμό, την ανάπτυξη του τουρισμού, αλλά και την εξυπηρέτηση των προβλημάτων, την αντιμετώπιση των προβλημάτων που αυτός προκαλεί. Δηλαδή, είτε είναι το ζήτημα της αντιμετώπισης των τροχαίων ατυχημάτων, της ενίσχυσης των υπηρεσιών, είτε είναι το ζήτημα της ενίσχυσης των ελέγχων που γίνονται στην αγορά, ειδικά τους μήνες από το Πάσχα και έπειτα, είτε έχει να κάνει με πάρα πολλούς εργαζομένους οι οποίοι πραγματικά υπηρετούν το δημόσιο τομέα ευρύτερα, με στόχο την ευρύτερη ανάπτυξη και βεβαίως στήριξη του πληθυσμού και των συμφερόντων αυτού. Σήμερα είμαστε αυτή την ώρα σε έναν χώρο που μπορούμε και βλέπουμε και κομματικά στελέχη της Νέας Δημοκρατίας, όπου έχουμε μια πολύ καλή παραγωγική και ειλικρινή συζήτηση μεταξύ μας, καταγράφοντας όλα τα ζητήματα που αναδεικνύουν τα στελέχη ως κύρια για την ευρύτερη περιοχή. Είμαστε εδώ για να δώσουμε λύσεις. Το γραφείο του Πρωθυπουργού, προσωπικά ο Κυριάκος Μητσοτάκης, έχει αποδείξει τουλάχιστον ότι είναι εκείνος που δίνει πραγματική ουσία στις λέξεις σταθερότητα, ασφάλεια, ανάπτυξη, ευημερία. Και είμαστε εδώ για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε ακόμα περισσότερο όλους τους βαθμούς της αυτοδιοίκησης καταρχήν, αλλά και όχι μόνο, όλους τους ανθρώπους οι οποίοι εκπροσωπούν διάφορους φορείς και αρχές, να βρεθούμε στο πλευρό τους, να τους βοηθήσουμε με τον απότερο στόχο να δημιουργήσουμε ένα καλύτερο τοπικό έσοδο και να συγκρατήσουμε και τον πληθυσμό ακόμα περισσότερο στην περιοχή. Εμείς ως κομματική οργάνωση έχουμε χρέος να φουκραζόμαστε την κοινωνία και να μεταφέρουμε όλες τις ανησυχίες της κοινωνίας στο μεγάλο κέντρο και πόσο μάλλον μεγάλη μας χαρά που ακόμη μια φορά φιλοξενούμε τη συντονίστρια γραφείου Πρωθυπουργού, την Έλληνα Τισόκου. Μια εξαιρετική, κατηρτισμένη, τι άλλο να πω, μας έχει λύσει πάρα πολλές φορές τα χέρια. Ευτυχώς είναι τέτοια συγκυρία που τη φιλοξενούμε σήμερα μαζί μας για να δούμε τα επίκαιρα θέματα της τουριστικής περίοδου που έρχεται, για να μπορούμε να αντιμετωπίσουμε πιο σύγχρονα, πιο σταθερά, πιο τολμηρά και πιο μπροστά.